Εσείς λοιπόν, οι επιχειρηματίες της τουριστικής βιομηχανίας, καταφέρατε να σταθείτε στο ύψος των περιστάσεων. Προχωρήσατε σε υπερβάσεις που αποτυπώνονται φέτος τη σημαντική αύξηση του τουρισμού. Οι αφήξεις του τουρισμού τουριστών αναμένεται να φτάσουν τα 16,5 εκατομμύρια και τα τουριστικά έσοδα να σημειώσουν άνοδο πάνω από 12% σε σχέση με πέρσι. Αυτά τα νέα φυσικά δεν προσφέρονται για πρωτογενισμούς. Η ύφεση άλλωστε πλήττει πολλές τουριστικές περιοχές που αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα ρευστότητας και με δυσκολία ανταποκρίνονται στις υποχρεώσεις τους. Προβλήματα όμως τα οποία δεν πρόκειται να λυθούν ποτέ εάν δεν λυθεί το συστημικό πρόβλημα της χώρας, εάν δεν λυθεί το ζήτημα της εφαρμογής των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Αυτό είναι κρίσιμη προϋπόθεση, όχι μόνο για να δικαιωθούν οι θυσίες του ελληνικού λαού μέχρι σήμερα, αλλά και ως όρος επιβίωσης της ίδιας μας της χώρας για την παραμονή της στο ευρώ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γι' αυτό καλόμαστε όλοι οι Έλληνες να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να ανοίξουμε ένα νέο ιστορικό, πολιτικό, οικονομικό κεφάλαιο για την πατρίδα, διασφαλίζοντας με απόλυτη σοβαρότητα και ευθύνη τη θέση της χώρας μας στη ζώνη του ευρώ, αλλά με κεντρικό ζητούμενο να ξανανιώσουν όλοι οι Έλληνες ασφαλείς. Αυτή τη στιγμή λοιπόν αυτό προέχει. Να υποστηρίξουμε όλοι μαζί την υλοποίηση του προγράμματος και να δημιουργήσουμε ένα νέο μοντέλο ανάπτυξης που θα στηρίζει μια παραγωγική, ανταγωνιστική, εξωστρεφή παραγωγική οικονομία ως βασικό ποχλό της κοινωνικής και οικονομικής ανόδου της μεσαίας τάξης και της νέας γενιάς. Μιλάω συνέχεια για την ανάγκη να πάμε σε ένα νέο μοντέλο, γιατί το πρότυπο ανάπτυξης που στηρίχθηκε στην εγχώρια κατανάλωση, δημόσια και ιδιωτική, και προδοτήθηκε τον μηχανισμό, έχει εξαντλήσει το βίο του. Η κρίση της οικονομίας, κυρίες και κύριοι, είναι η κρίση ενός προτύπου ανάπτυξης, το οποίο δεν μπορούσε να διατηρηθεί άλλο. Γι' αυτό το λόγο ήρθε η ώρα να κάνουμε μια μεγάλη στροφή. Το νέο πρότυπο ανάπτυξης που χρειάζεται η χώρα σημαίνει στροφή από την κατανάλωση στην παραγωγή. Επενδύσεις, εξαγωγές, σημαίνει στροφή από τον κρατισμό και το μοίρασμα προνομίων στον ανταγωνισμό και την επιχειρηματική πρωτοβουλία. Σημαίνει ένα νέο υπόδειγμα κατανάλωσης, επιχειρηματικότητας και λειτουργίας του κράτους. Σημαίνει αύξηση του μεριδίου των επενδύσεων και των εξαγωγών στο ΑΕΠ, συρρίκνωση του μεριδίου της ιδιωτικής και δημόσιας κατανάλωσης, ενίσχυση της αποταμίευσης, στροφή της επιχειρηματικότητας στον ανταγωνιστικό τομέα της παραγωγής με εξωστρέφεια. Και φυσικά ένα καινούριο κράτος. Από τη μεριά μας, παρακαλώ πολύ, φιλοξενούμε τον Υπουργό εδώ. Είμαστε στο τομέα της φιλοξενίας. Παρακαλώ πολύ. Παρακαλώ πολύ. Παρακαλώ πολύ. με υψίδα και στόχο την ουσιαστική ενίσχυση και στήριξη κάθε σκληρά εργαζόμενους και υγιούς επιχείρησης στην Ελλάδα. Λόγια είστε, έργα θέλουμε. Έργα θέλουμε. Παρακαλώ πολύ. Παρακαλώ πολύ. Είμαστε μια συντεταγμένη τάξη. Δεν είμαστε όμορφος. Οι εξαγωγές του χώρα εμφανίζουν μια μεγάλη αλματώδη αύξηση με τα 40% το πρώτο εξάμηνο του 2011. Αλλάζουμε ριζικά το επιχειρηματικό περιβάλλον για να το κάνουμε ελκυστικό και φιλικό στις επενδύσεις. Χάρη στην εφαρμογή του One Stop Shop, οι επιχειρήσεις έχουν τη δυνατότητα για την ίδρυσή τους σε μια μέρα. Την εβδομάδα που πέρασε, παρουσίασα το πολυνομοσχέδιο που μειώνει σημαντικά τα όρια των επενδύσεων για το fast track, απλοποιεί τις διαδικασίες, επιταχύνει τη διαδικασία των απολυτριώσεων και των αρχαιολογικών εργασιών και
πολύ σύντομα, υπόρρεπη ΕΣΠΑ, κυρίες και κύριοι, σε λίγες εβδομάδες θα καλύπτουν και δαπάνες για την κάλυψη του κεφαλαίου κίνησης των επιχειρήσεων, ενώ οι ελληνικές τράπεζες θα είναι σε θέση να παρέχουν στοχευμένα επιχειρηματικά δάνεια για τις εγγυήσεις της ΕΤΕΠ. Στεγνώσατε, όλα τα στεγνώσατε, κύριε Υπουργέ. Μόνο λόγια είστε. Πού είναι η ανάπτυξη? Ποιο κάνει συνέχεια για ανάπτυξη, μιλάτε και δεν υπάρχει ανάπτυξη. Ντροπή σας. Μόνο λόγια. Πότε το ΕΣΠΑ, πότε? Σε σχέση με τον παλαιό επενδυτικό νόμο, έχουν εκτιμηθεί πόροι της τάξης των 8 δισεκατομμυρίων ευρώ. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Είμαστε Λόγια. Πού τα έργα? Μας έχετε στεγνώσει. Δράσεις μέσα από το ΕΣΠΑ, όπως ο πράσινος και εναλλακτικός τουρισμός, ενώ τις επόμενες μέρες βγαίνει στην αγορά από την Εθνική Τράπεζα η δράση του Ταμείου Επιχειρηματικότητας, που παρέχει ευνοϊκά δάνεια για επενδύσεις στον τομέα του θεματικού τουρισμού. Παράλληλα, σας ανακοινώνω ότι κατεβάζουμε την επόμενη εβδομάδα το σχέδιο νόμου για τον θαλάσσιο τουρισμό και την πλήρη άρση του καμποτάζ, γιατί πιστεύω ότι είναι μια ανάγκη που πήρε την χώρα να θέσει ως προτεραιότητα του πολιτισμού. Σας ανακοινώνω επίσης Κάναμε αυτά.